Wow! Είμαστε στο Β' Κρατικό Παιδικό Σταθμό Αλεξανδρούπολης. Και είμαστε εδώ γιατί οι φάρσες για μας είναι επεξεγέλαση. Περιμένετε και θα δείτε. Βάζω στολή και φύγαμε. Sing a happy song. La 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 la, surf the whole day long. Κάτσε πάνω του να βγεις φωτογραφία, κάτσε πάνω. Στα πόδια κάτσε. Κάτσε στα πόδια, να βγεις φωτογραφία, κάτσε. Κάτσε σε βγάλω μια φωτογραφία. Όχι, όχι, ξανακάτσε να πω μια φωτογραφία, δεν σε πείραξε. Αφού κάποιος με χαιρέτησε αυτός. Ξανά κάτσε. Στη μέση, εκεί. Εκεί, κάτσε εκεί. Πάμε. Εδώ κοίτα, χαιρέτα, εδώ χαιρέτα. Χαιρέτα, εδώ, κοίτα εδώ. Με πειράνει. Για χαιρέτα. Εδώ, χαιρέτα. Χαιρέτα. Σε μένα. Πιο πίσω, λίγο πιο... Εκεί, ωραία, κάτσε εκεί. Έτοιμοι. Το ρίξες. Εντάξει. Ωραία. Όχι εκεί, γιατί εκεί το ρίχνεις. Ξανά, βάλ' το στη θέση του. Εκεί, δεν χαιρέτα. Βάλ' το χέρι σου, Μαρία. Εντάξει. Δώσ' του και ένα φιλάκι. Εντάξει. Κοίτα εδώ, πάμε. Μην κουνιέσαι, δεν κάνει. Μάλλον έχει μπαταρίες. Για πάμε. Πάμε, σήκω. Σήκω. Να πει το επόμενο παιδάκι, σήκω. Γιατί... Εντάξει, πάρω το παιδί.